Γεια σας καλά μου φιλαράκια. Ελπίζω να είστε όλοι καλά και να περνάτε υπέροχα. Το γνωστό μου, το μότο μου. Εγώ σήμερα πάω μια βολτίτσα έτσι μέχρι προς Κινέτα τώρα μάλλον, για να κάνω ένα μπανάκι. Τώρα που θα σταματήσω να δούμε. Πονηρούλιδες. Όχι στο γυμνιστό, ναι, στο άλλο θα πάω μάλλον. Είμαι πονηρούλης και εγώ, μην νομίζετε ότι είσαστε μόνο εσείς. Εν τω μεταξύ βλέπετε εκεί πέρα τις ταμπέλες, πιστεύω να φαίνεται, κουνιούνται όλα. Δεν ξέρω τι αγάπη είναι αυτό με τον αέρα που μου έχει κάθε φορά τα ίδια. Το φανάρι εκεί πέρα ταλαντεύεται, λες και Παναγιά μου, θα περάσω και από κάτω. Τέλος πάντων, ο αέρας μου αγαπάει, τέλος, το είπαμε. Οπότε λοιπόν πάω προς εκεί πέρα για μπανάκι και λέω δεν κάνω ένα motovlog. Και φυσικά αφού πήγα να βάλω το motovlog, συνειδητοποιώ ότι το μικρόφωνο το έχω αφήσει σπίτι. Και από το μικρόφωνο το έχω αφήσει σπίτι, έβαλα ένα φτηνιάρικο που αφήνω ένα σε κάθε μηχανάκι για κάθε ενδεχόμενο. Όπως τώρα που χρειάζεται. Τι γράφει, τι δεν γράφει με τον αέρα και όλα αυτά, γιατί είναι ένα από τα πάμφθηνα που είχα από παλιά. Θα μάθουμε. Ενσύρματο. Το χώσει εδώ πέρα με γαργαλάει, μου κάνει μουράνι. Εντάξει. Άμα ακούσετε κανένα φτέρνισμα, θα ξέρετε από τι είναι. Τέλος πάντων. Και το μοτοβλοκάκι σήμερα να πούμε για το θέμα. Κάτσε τι είναι αυτό. Εντάξει, όλα καλά, το περνάμε. Μην το πατήσουμε. Και το μοτοβλοκάκι λοιπόν έχει σήμερα το εξής θέμα. Τα ταξιδιωτικά. Όχι γενικώς μου. Τα δικά μου. Τα δικά μου ταξιδιωτικά λοιπόν, έχω πάρει τις αποφάσεις μου, θα δούμε πως θα πάνε βέβαια. Γιατί εγώ καλά τα λέω, αλλά από τη θεωρία στην πράξη μερικές φορές απέχουν τα πράγματα. Και οι αποφάσεις μου ποιες είναι? Πείτε μου και εσείς τη γνώμη σας, έτσι, τι σας αρέσει να βλέπετε στα ταξιδιωτικά, τι δεν σας αρέσει. Η πράξη λοιπόν ποια είναι για μένα? Αυτό που λέω να κάνω, και γιατί λέω να το κάνω? Γιατί έτσι μου αρέσει να τα βλέπω κι εγώ. Είναι κάτι ενδιάμεσα από motovlog και vlog. Γιατί motovlog και vlog? Γιατί έχει μια ποικιλομορφία. Εμένα αυτό μου αρέσει σε αυτές τις καταστάσεις πολλές φορές που βλέπω. Μπορείς να δημιουργείς μια ατμόσφαιρα σε όλο αυτό και για μένα είναι κάτι πιο ρεαλιστικό. Ένα ταξίδι δεν είναι μόνο μια μηχανή. Είναι διάφορα πράγματα, για πού θα σταματήσεις, πού θα φας, τι χαβαλές θα παιχτεί. Αν μπορώ να τα ανεβάσω, γιατί πολλοί άνθρωποι δεν θέλουν να βγαίνουν στο YouTube, οπότε δεν μπορείς πάντα να τα ανεβάζεις. Και λοιπόν ναι, τι χαβαλές παίζεται, πού μένεις, πού δεν μένεις και γιατί θέλω να το κάνω αυτό. Και όπως σας είπα πριν, γιατί πρώτον έτσι μου αρέσει και εμένα να το βλέπω, οπότε είναι κάτι που θα αγαπώ και θα μου αρέσει. Ευχαριστώ. Δεν ξέρω γιατί ήρθα από εδώ. Γιατί ήρθα από εδώ ρε φίλε εγώ? Δεν θα πάω από εδώ. Ο Μπάμπης και τα χασίματα του, κλασικά πράγματα. Άμα δεν χαθώ μια φορά δεν γίνεται. Και είναι λοιπόν οι λόγοι που τα αποφάσισα να το κάνω αυτό, είναι γιατί πρώτον έτσι μου αρέσει και εμένα να το βλέπω. Οπότε σημαίνει ότι πάντα κάνεις αυτό που αγαπάς στο motovlog και σε αυτό που κάνουμε εμείς που είμαστε τελείως ερασιτέχνες. Οπότε βάζει μια αγάπη σε αυτό. Να μου πεις το άλλο δεν έβαζα αγάπη? Φυσικά και βάζα αγάπη, αλλά όπως σου βγαίνει ρε παιδί μου. Δηλαδή είναι κάτι που σου αρέσει να κάνεις, όπως αρέσει να το κάνεις. Και αν αρέσει και σε άλλους και το βλέπουνε, γίνεσαι και εσύ χαρούμενος, γιατί χαροποιείς και άλλους ανθρώπους. Οπότε λοιπόν ο πρώτος λόγος είναι αυτός. Ο δεύτερος λόγος ποιος είναι? Ωραία φίλε τρυπάρα. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι έτσι το ζω ρε παιδιά. Έτσι είναι η πραγματικότητα σε αυτό που ζω εκεί πέρα. Οπότε αφού αυτό είναι οι αναμνήσεις μου, θέλω να το έχω έτσι όπως το ζήσα. Το να ανεβάσω τη μηχανή και το δρόμο είναι πάρα πολύ ωραίο και αυτά κάθομαι τα βλέπω, γιατί εκτός από αυτά που ανεβάζω πολλές φορές μοντάρω ένα επεισοδιάκι και το κρατάω στο σκληρό μου και βλέπω πιο πολύ τη διαδρομή ή βλέπω πιο πολύ αυτά που περάσαμε. Οπότε λοιπόν το να ανεβάζεις όλο αυτό έτσι ακριβώς όπως το έχεις ζήσει, για μένα είναι ακριβώς οι αναμνήσεις μου. Δεν είναι περίπου οι αναμνήσεις, δεν είναι μόνο μια μηχανή, δεν είναι μόνο ένας καφές.
Είναι όλο μαζί. Οπότε και αυτό είναι και πιο ρεαλιστικό, έτσι. Δηλαδή στο πώς το βλέπει ένα ανθρώπινο μάτι. Ένας τρίτος λόγος που αυτό μου αρέσει να το κάνω είναι γιατί μπορώ να χρησιμοποιήσω πολύ υλικό σε όλο αυτό και γίνεται πιο ωραίο. Έχω πιο πολύ να παίξω με το μοντάζ. Μου παίρνει πολύ περισσότερο χρόνο βέβαια. 100 ώρες κανονικά. Ο άλλος λόγος, τέταρτος νομίζω είμαστε πλέον, που μ' αρέσει να το κάνω αυτό είναι γιατί όποιος αποφασίσει να κάνει κάτι αντίστοιχο, παιδιά, έχει, όπως το επεισόδιο με τα γρεβένα που ανέβασα τώρα, θα έχει ανέβει και της Καλαμάτας, οπότε θα είναι έτοιμο και αυτό, θα μπορείτε να το δείτε και αυτό για να δείτε τι εννοώ. Θα έχει ένα έτοιμο σχεδιασμένο ταξίδι για εκείνον. Άμα του έχει στην κυριολεξία ξενοδοχεία, άμα του έχεις, και για πολλά θα λέω και τα ξενοδοχεία, δηλαδή αυτό έχω στο μυαλό μου. Δηλαδή να λέω ακριβώς και το όνομα, εκτός και κάτι έχει πάει λίγο περίεργα, οπότε εκεί να ξέρετε είναι τύπα αυτό για τα επεισόδια μου ή το φαγητό που θα σας δείχνω. Αν δεν πω όνομα σημαίνει ότι κάτι δεν με τρέλανε συνήθως. Δηλαδή τώρα στην Καλαμάτα νομίζω δεν το έχω πει, αν θυμάμαι καλά, αλλά ήμασταν πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Και εκτός και αν μου ξεφύγει. Αλλά θέλω να πω ότι θα έχεις έτοιμο, θα βλέπεις μια μπριζολάρα, θα λες ρε φίλε, εκεί πέρα που πάω ταξίδι που πήγε και αυτός ο βλαμμένος, μου το έχει έτοιμο, γιατί να μην πάω εκεί πέρα, αφού λέει ότι είναι καλά ή το βλέπω οπτικά ότι είναι καλά, θα πάω κι εγώ εκεί. Άμα το ξενοδοχείο είναι ok και σε παίρνεις αυτά τα λεφτά που έχω πει εγώ, γιατί δεν έχουμε όλοι τα ίδια βαλάντια και εγώ συνήθως βέβαια πάω σε οικονομικά ξενοδοχεία, ή άλλος μπορεί να θέλει να πάει σε ακριβό ξενοδοχείο, έτσι, δηλαδή δεν μπορώ να πω κάτι αυτό. Οπότε θα έχει όλο το πλάνο έτοιμο, απόλυτα έτοιμο. Διαμονές, φαγητά, βόλτες, τις διαδρομές. Τι αποφάσισα εγώ να κάνω σαν διαδρομή, αν σου αρέσει να το κάνεις και εσύ. Εντάξει, έτσι κι αλλιώς αυτό τώρα το επεισόδιο, και να μην θέλει κάποιος να το κάνει, μόνο και μόνο θα έχει τόσες εικόνες και θα χαροποιεί έναν άνθρωπο, γιατί το ξαναλέω, εγώ παιδιά αυτό το έζησα παλιά και εγκλωβίστηκα μέσα στο σπίτι, εκτός από τον COVID, και εκεί ήταν πολύ άσχημα τα πράγματα για άλλα θέματα που με είχαν εγκλωβίσει μέσα στο σπίτι. Αν δεν είχα μερικούς ανθρώπους, όπως και θα πω τώρα 2-3, έτσι ήταν πάρα πολλοί παιδιά, ήταν ο Κούκος, ήταν ο Tripment, ήταν άλλα κανάλια παιδιά που δεν μπορείτε να τα φανταστείτε, που κάνουν ταξιδιωτικά, όχι απαραίτητα με μηχανή, γενικά ταξιδιωτικά, και είναι πάρα πολύ ωραία και οι άνθρωποι δεν έχουν views και είναι εξαιρετικό το υλικό τους. Έβλεπα και εξωτερικού, έβλεπα τα πάντα. Εντάξει, τώρα είπα 2 Έλληνες μεγάλα κανάλια, παιδιά, υπάρχουν πάρα πολλά κανάλια αξιόλογα και τους έβλεπα τους περισσότερους. Οπότε μόνο και μόνο να δώσεις μια τέτοια χαρά σε έναν άνθρωπο με πολλές εικόνες, νομίζω ότι είναι υπεράρκετο, έτσι, όλο αυτό. Και κάπως έτσι αποφάσισα λοιπόν να κινηθεί το ταξιδιωτικό μου κομμάτι. Αποφάσισα, έτσι, βλέποντας και κάνοντας, το ξαναλέω, αλλά κάτι τέτοιο έχω στο μυαλό μου. Και πείτε μου και εσείς την άποψή σας, να μου πείτε, σας αρέσει αυτό το μοτίβο γενικώς, βλέπετε τέτοια, ή βλέπετε ας πούμε μόνο μία μηχανή να πηγαίνει, γιατί το έχω κάνει και αυτό στο παρελθόν, ok, και εμένα μου αρέσει πολύ, ακόμα και αυτό, μία μηχανή να πηγαίνει και λίγο χαβαλές, αλλά νομίζω το άλλο έχει λίγο περισσότερη ουσία για τα δικά μου γούστα, έτσι, το ξαναλέω πάντες. Δεν αφορά τους πάντες αυτό, κάποιοι έχουν τις προτιμήσεις τους φυσικά. Δεκτό, αποδεκτό και σεβαστό. Αφήσουμε τον άνθρωπο να περάσει, λογικά θα κινηθεί πιο γρήγορα από μένα. Κι άλλος ένας λοιπόν παράγοντας τελευταίος. Είμαι μαζόχα, το παραδέχομαι δημοσίως, και σαδιστής και μαζόχα. Είμαι μαζόχα γιατί μ' αρέσει να ταλαιπωρούμε, και σαδιστής γιατί ταλαιπωρώ τον εαυτό μου. Είμαι σαδιστής του εαυτού μου. Οπότε το παραδέχομαι δημοσίως. Ναι, τελείωσε, αυτό είναι. Είμαι μαζόχα και σαδιστής. Τέλος. Όλα τα καλά μαζί. Πώς πήγα έτσι ρε φίλε να στρίψω ηλίθιος? Κάτι έχω πάθει σήμερα. Και γιατί λοιπόν όλο αυτό για τον εαυτό μου? Γιατί αυτό που θέλω να κάνω θέλει πάρα πολύ δουλειά. Και το διασκεδάζω, γιατί το μοντάζ μου αρέσει. Μερικές φορές άμα το βαριέμαι το παρατάω, αλλά μ' αρέσει σαν διαδικασία, ξεφεύγω. Ξαναζώ όλο αυτό που έζησα 500.000 φορές, γιατί βλέπω κάθε βιντεάκι πόσες φορές κόψε ράψε.
Οπότε ναι, το γουστάρω όλο αυτό, μου αρέσει να ταλαιπωρώ τον εαυτό μου, το παραδέχομαι. Θέλει πάρα πολύ δουλειά, θέλει πάρα πολύ κόπο, οπότε είμαι μαντζόχα. Αν όμως εσάς σας αρέσει και με πολλές φορές με τα σχόλια που δέχομαι μου αρέσει και εμένα, καλά, εμένα μου αρέσει έτσι κι αλλιώς αυτό που κάνω. Αν δεν περέψει στο σπίτι σου θα πέσει να σε πλακώσει. Αλλά όταν δέχομαι και μερικά καλά σχόλια, εκεί πέρα είναι 10 φορές χαρά μου. Είναι μια ευτυχία όλο αυτό. Οπότε λοιπόν αυτό ήταν το επεισοδιάκι για αυτή τη φορά. Ελπίζω να σας άρεσε. Ελπίζω να μου πείτε την άποψή σας, το τι σας αρέσει και εσάς να βλέπετε. Δεν σημαίνει ότι απαραίτητα θα το κάνω, αλλά γιατί πρέπει να ικανοποιώ και τον εαυτό μου εκτός από εσάς. Αλλά γράψτε μου ότι σας αρέσει να βλέπετε. Δηλαδή εμένα μου αρέσει να βλέπω, ρε φίλε, μόνο μηχανές. Εμένα μου αρέσει να βλέπω μόνο σούσες. Εμένα μου αρέσει να βλέπω μόνο να τρώει και να πίνει ο άλλος. Έχει και αυτό τη χάρη του, έτσι, μην ξεχνιόμαστε. Εμένα μου αρέσει να βλέπω ένα κορμί θανατηφόρο να βουτάει στη θάλασσα. Ό,τι σας αρέσει. Το κορμί θανατηφόρο μπορώ να σας το προσφέρω πολύ εύκολα, γιατί έχω ένα κορμί σαχέλι, χόρεψέ μου τσιφτετέλι. Βέβαια είναι μόνο σε έκδοση λίγο βαρελοχέλι. Οπότε άμα σας αρέσει να σας το προσφέρω και αυτό, ρε παιδιά. Και αυτό. Αυτά λοιπόν. Τελείωσε το επεισοδιάκι. Μη χρονοτριβώ άλλο και μη σας παίρνω το μυαλό. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Να είστε όλοι καλά μου φιλαράκια. Γεια σας. Γεια.